Η Ελασσόνα βρίσκεται βορειότερα του νομού Λάρισσας και βρίσκεται κοντά στους πρόποδες του Ολύμπου. Πολύ συχνά υπάρχουν έντονες βροχοπτώσεις, με αποτέλεσμα τα κοντινά ποτάμια να υπερχειλίζουν από νερό και να βουλώνουν τα φρεάτια, αλλά και αγωγή εμβρίων. Ονομάζομαι Νεκτάριος. Είμαι μέλος του Pipe Exploring Team και είμαι εμπνευστής της ιδέας και κατασκευαστής. Ονομάζομαι Χρήστος και είμαι μέλος του Pipe Exploring Team και είμαι κατασκευαστής. Ονομάζομαι Δευτέρης, είμαι μέλος της Pipe Exploring Team και ήμουν ο προγραμματιστής σε όλο το τεχνολογικό κομμάτι. Ονομάζομαι Κώστας, είμαι μέλος της Pipe Exploring Team και είμαι ο editor cameraman. Έτσι, διαμορφώθηκε η Pipe Exploring Team με βασική ιδέα να κατασκευάσει ένα τηλεκατευθυνόμενο ρομπότ που ειδικεύεται στην έβρεση των σημείων όπου οι σωλήνες μπλοκάρουν, αλλά και για να μας δώσει μια εσωτερική εικόνα του αγωγού ώστε να επιβλεφτεί η κατάστασή του. Το Pipe Exploring Robot είναι η λύση. Ένα ρομπότ μικρών διαστάσεων όπου μπορεί να εισχωρήσει σωλήνες με σκοπό την επισκόπηση, αλλά και έρευνα εντός των σωληνών. Η ομάδα μας χρησιμοποίησε τεχνολογία Microbit για την κίνηση και Lego για το εξυπηρετό του μικρού μας ρομπότ. Επίσης, έχουμε χρησιμοποιήσει Arduino τεχνολογία στο τεχνολογικό κομμάτι και πιο αναλυτικά. Χρησιμοποίησαμε Arduino Uno Board, χρησιμοποίησαμε HAS06, Bluetooth Module με σκοπό την συλλογή δεδομένων εξ αποστάσεως και χρησιμοποίησαμε νέο 6M GPS Module με σκοπό την έβρεση της τοποθεσίας και στις δεδομένες του ρομπότ. Η συλλογή των δεδομένων έγινε με επιτυχία. Με τις απαραίτητες προσαρμογές, κατασκευάσαμε εντολές με σκοπό την έβρεση της τοποθεσίας του ρομπότ. Μπορεί να μας βοηθήσει σε προβλήματα πραγματικά, σε αυτό που αντιμετωπίζουμε εμείς εδώ στην εργασία μας. Σε μια επιχείρηση ίδρυσης αποχέτευσης, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χρειαζόμαστε πάρα πολύ συχνά, έχουμε εμείς κάποιον που έχει κάμερα και μας βοηθάει, αλλά το να έχουμε και ρομποτάκι ίσως είναι και ακόμα καλύτερο, γιατί μπορεί και να στρίψει όπως θέλουμε και να πάει να γυρίσει. Ναι, είναι πολύ ωραίο.